Ok guys, Ζάχλης εδώ. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς μπορούμε να παίξουμε πέμπτες ανεστραμμένες. Για να τις μάθουμε, το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να πάμε σε ένα τυχαίο μπαρέ. Εγώ θα πάω στο μπαρέ Λα. Από εκεί αφήνουμε το πρώτο δάχτυλο και τις μόνες νότες που πατάμε είναι αυτές που πιάνουν το τρίτο και το τέταρτο δάχτυλο. Έτσι μπορούμε να παίξουμε τις πέμπτες με έναν άλλο τρόπο σχετικά με αυτό που σας έχω δείξει. Αφού είδαμε πώς πιάνουμε το Λα, πολύ εύκολα μπορούμε να πιάσουμε και το Σολ. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να πιάσουμε τις νότες στη δεύτερη και στην τρίτη χορδή στο πέμπτο τάστο. Εκεί είναι οι νότες Ρε και Σολ. Θα τις πιάσουμε και τις δύο με το πρώτο δάχτυλο. Τώρα λοιπόν μπορούμε να κάνουμε εναλλαγή μεταξύ της Σολ και της Λα, πιάνοντας τη Σολ με το πρώτο δάχτυλο και τη Λα με το τρίτο και το τέταρτο. Πάμε να δούμε μια σχετική άσκηση. Αυτό ακριβώς που σας έδειξα στα πάνω μπαρέ ισχύει και στα κάτω. Έτσι λοιπόν, κάτω από το Sol πέμπτης που σας έδειξα, το οποίο το παίζουμε σε στήλα ακορντάκι, βρίσκεται το ακορντάκι σε πέμπτες Do. Πιάνουμε στο πέμπτο τάστο την τρίτη και την τέταρτη χορδή με το πρώτο δάχτυλο. Για να πιάσουμε το ακορντάκι Ρε πρέπει να πιάσουμε την τρίτη και την τέταρτη χορδή στο έβδομο τάστο. Μπορούμε να τις πιάσουμε χρησιμοποιώντας είτε το τρίτο και το τέταρτο δάχτυλο, είτε απλά μόνο το τρίτο. Αυτά τα ακορντάκια πέμπτης που σας δείχνω χρησιμεύουν στο να μπορούμε να παίξουμε μια μελωδία που βρήκαμε μέσω σόλο μας και την απομονώσαμε και θέλουμε να τη χρησιμοποιήσουμε σαν βασική μελωδία σε ένα τραγούδι που θέλουμε να βγάλουμε. Όταν λέω βασική μελωδία εννοώ τη βασική ρυθμική κιθάρα στην προκειμένη περίπτωση. Έτσι το τραγούδι μας θα γίνει λίγο πιο ενδιαφέρον και δεν θα είναι τόσο βαρετό όσο θα ήταν αν παίζαμε μόνο απλές πέμπτες. Πάμε λοιπόν να σας δείξω μια μελωδία που βρήκα εγώ πριν λίγο και η οποία αποτελείται από 4 μέτρα ο κάθε κύκλος. Θα σας δείξω 2 κύκλους σε αργό τέμπο. Πολύ ωραία. Πάμε να το παίξουμε και λίγο πιο γρήγορα, στα 130 beats per minute. Φύγαμε. Με αυτού του είδους τα ακορντάκια έχουν γραφτεί πολλά τραγούδια τα οποία είναι πολύ γνωστά. Ακόμα και αν δεν είστε σκληροπυρηνικοί ροκάδες, πιστεύω ότι θα έχετε ακούσει κάποια στιγμή στη ζωή σας το Smoke on the Water, το Deep Purple. Με τέτοιου είδους ακορντάκια ξεκινάει η εισαγωγή. Αλλά αυτό είναι μόνο ένα παράδειγμα. Υπάρχουν πολλά τραγούδια τα οποία παίζονται με αυτό το είδους ακόρντα. Αν σου άρεσε το βίντεο, μου δίνεις thumbs up και κάνεις εγγραφή από κάτω. Μου αφήνεις τα σχόλιά σου και εγώ απαντάω στις τυχόν απορίες σου. Ακολούθησέ με στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Να είστε καλά και μέχρι την επόμενη φορά. Ροκάρετε κουρδισμένοι!